Γεια σας αγαπημένες μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε Yousk haul. Έχω πάρει δύο όμορφα πραγματάκια από το Yousk και πολύ οικονομικά. Σας έχω τραβήξει, σας έχω φανταστικές ιδέες για να διακοσμήσετε το σπίτι σας από το Yousk. Έχει φέρει πολλά καινούρια προϊόντα, όμορφα πράγματα για το σπίτι σας. Και αυτή τη στιγμή έχει και εκπτώσεις. Θα σας πω και τι αξίζει να πάτε να αγοράσετε τώρα που τα έχει σε έκπτωση. Έχω αγοράσει και δύο ωραία outfit με 7 ευρώ το κάθε σετάκι. Πήγα και μια βόλτα από Ερμού. Πήγα Μπέρσκα, πήρα δύο πραγματάκια με έκπτωση και αυτά. Και πήγα και στο CG και πήρα δύο μπότες. Τη μία φανταστική την πήρα μόνο με 8 ευρώ. Λοιπόν κοριτσάρες, με αυτό θα είναι το βιντεάκι μας για σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να πατήσετε αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι μου. Πάτα την εγγραφή, πάτα το καμπανάκι να σου έρχονται τα νέα μου βιντεάκια. Ακολούθησέ με Instagram και TikTok γιατί εκεί βάζω περισσότερα πράγματα. Πάτε και ένα like στο βιντεάκι γιατί αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Γράψε μου και στα σχόλια τι σου άρεσε περισσότερο από αυτά που θα σου δείξω ή τι δεν σου άρεσε καθόλου. Και φύγαμε να ξεκινήσουμε το σημερινό μας όμορφο βιντεάκι. Την Τετάρτη ξεκινήσαμε τη νέα ενότητα στο κανάλι μου και ανέβασα το πρώτο βιντεάκι στη νέα ενότητα που είναι πώς να κάνεις το 2026 την καλύτερη χρονιά της ζωής σου και σας έχω βάλει 20 φανταστικά tips. Αν δεν έχεις δει το πρώτο βιντεάκι από την καινούρια ενότητά μας, στο βάζω και εδώ φωτογραφία, να μπεις να το δεις γιατί κορίτσια μου αξίζει τον κόπο. Θα σε κάνει να τα δεις όλα αλλιώς. Και βέβαια έρχεται άλλη μία βιντεάρα για τη νέα μας ενότητα αυτή τη βδομάδα. Αν προλάβω θα τη βάλω την Τετάρτη, αν δεν προλάβω θα τη βάλω την Κυριακή. Φανταστική, γι' αυτό να μην το χάσεις. Αν τα καταφέρω θα το ανεβάσω την Τετάρτη στις 3 η ώρα. Αν δεν προλάβω θα το ανεβάσω την επόμενη Κυριακή. Η νέα μας ενότητα κανονικά είχαμε πει θα είναι Τετάρτη, όπου θα έχουμε εκεί τα ωραία μας tips, τα ωραία μας βιντεάκια και την Κυριακή θα βάζουμε το χαλαρό μας βιντεάκι. Λοιπόν, αυτά με τη νέα μας ενότητα. Πήγαινε δε στο βιντεάκι που ανέβασα την Τετάρτη την προηγούμενη με τα 20 tips για να κάνεις το 2026 την καλύτερη χρονιά της ζωής σου και πες μου στα σχόλια πώς σου φάνηκε. Λοιπόν κοριτσάρες μου, όπως σας είπα πήγα μια βόλτα Ερμού, θα ξεκινήσουμε από εκεί πριν πάμε στο Yousk και πήρα από τον Μπέρσκα. Καλά. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ το κασκόλ, το οποίο είναι πάρα πολύ ζεστό, πάρα πολύ χουχουλιάρικο, μεγάλο, τεράστιο και πολύ ζεστό. Το πήρα σε αυτό το χρωματάκι. Είχα πάει με την αδερφή μου βόλτα και μου λέει τι σου έκατσε αυτό το χρώμα, μου λέει. Δεν θα το έπαιρνα ποτέ. Μου έκανε ένα κλικ εκείνη τη στιγμή στο μάτι. Λέω θα το συνδυάσω με σκούρα, με μαύρα, με καφέ και θα δείχνει καταπληκτικό. Λοιπόν, το είχε βέβαια στο Μπέρσκα και σε άλλα χρώματα. Εγώ πήρα αυτό εδώ το λαχανί. Το είχε από 16 ευρώ στα 6,39. Έχει βάλει εκπτώσεις από 16 ευρώ στα 6,39. Πάρα πολύ χουχουλιάρικο, ιδιαίτερο χρωματάκι και πιστεύω ότι θα το βολευτώ. Από το Yousk πήρα και αυτή εδώ τη φουστίτσα την πλεχτή και αυτή πολύ ζεστή, ωραία. Λοιπόν, αυτή τη φουστίτσα την πλεχτή, ωραίο χρωματάκι, ουδέτερο, πάει με πάρα πολλά μας πουλοβεράκια. Μία μποτούλα από κάτω καφέ, χοντρό καλτσόν, φουστίτσα, πουλοβεράκι και έφυγες για όλη μέρα. Λοιπόν, αυτή την είχε από 12 ευρώ, την πήρα στα 6 ευρώ. Μισή τιμή. Πάρα πολύ ωραία σαν ποιότητα. Δεν γίνεται να πάω Ερμού, να πάω Αθήνα για ψώνια και να μην πάω στο CG με τα παπούτσια. Έχει δύο καταστήματα πίσω από την Ερμού, ένα είναι Αγίου Μάρκου και το άλλο είναι Ευαγγελιστρίας. Και έχει κι άλλο ένα κατάστημα που είναι στο Ψηρή που εκεί βάζει μόνο προσφορές. Εκεί θα βρείτε σπασμένα νούμερα από ένα τεμάχιο, ό,τι μένει από τα μαγαζιά του τα πάει εκεί και τα πουλάει όλα έως 10 ευρώ. Λοιπόν, από το κανονικό μαγαζί, όχι από τις προσφορές, πήρα αυτήν εδώ την μπότα, την καφέ. Για κάθε μέρα, πάρα πολύ ωραία σαν ποιότητα, όμορφη μποτούλα καφέ, την έχω βάλει ήδη όλη τη βδομάδα αυτήν.
Δεν την πήρα με έκπτωση, την είχε στα 18 ευρώ, αλλά είναι ένα διαχρονικό κομμάτι για την ντουλάπα μας. Θα το λιώσω, θα το βολευτώ. Δεν είχα καφέ χρωματάκι έτσι σε μπότα και επειδή έχω πάρει πάρα πολλά καφερούχα φέτος, το χρειαζόμουν. Πάρα πολύ βολική, πάρα πολύ άνετη. Και εντάξει, δεν τη λες και ακριβή τώρα 18 ευρώ, καλή τιμή είχε. Πήγα όμως και στο Ψηρή που έχει τις προσφορές, το μαγαζί με τις προσφορές, και με 8 ευρώ κοριτσάρες μου πήρα αυτό το ποτάκι, φανταστικό τώρα και για την άνοιξη, το μπέζ, το καουμπόικο. Λοιπόν, έχει πάνω και κροσάκια με φτερό, ωραίο το τακουνάκι, άνετο, μποτάκι καουμπόικο. Θα το βολευτώ, θα το λιώσω για την άνοιξη. Και τώρα φοριέται βέβαια, αλλά εγώ το πήρα πιο πολύ για την άνοιξη. Πάρα πολύ ωραίο και μόνο 8 ευρώ. Και πριν πάμε στα γιους, να σας δείξω όμορφες ιδέες και τι πραγματάκια πήρα εγώ. Θα πάμε πρώτα στο φίλο μου το Λευτέρη από το TikTok, από το 74 spot που αγόρασα από τα live του 2 σετάκια. Λοιπόν, στο TikTok το 74 spot ο φίλος μου ο Λευτέρης τα πουλάει μόνο στα live, έχει ρούχα που τα πουλάει τσάμπα με 3, 4, 5, 7, 10 ευρώ. Έχει πάρα πολλά ρούχα τα οποία είναι και oversize, δηλαδή έχει πάρα πολλά ρούχα και αν έχετε παραπάνω κιλάκια, και έχει ρούχα βέβαια και για μας τις αδύνατες, αλλά έχει τα πιο πολλά του είναι για oversize. Μπείτε να τον ακολουθήσετε στο TikTok και μην χάσετε κανένα από τα live του γιατί τα πουλάει όλα τσάμπα. Λοιπόν, πήρα 2 σετάκια και πάμε να σας τα δείξω. Πήρα αυτό εδώ το χρυσό το μπλουζάκι με το ένα τυραντάκι, χρυσό, γυαλιστερό, πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, αυτό το είχε στα 3 ευρώ, μόνο 3 ευρώ. Να σας πω, μετά το λεοπάρ, αγαπημένο μου χρώμα, έχω το χρυσό. Το χρυσό μου αρέσει πάρα πολύ. Και πήρα και αυτό το σορτσάκι που είναι σορτσάκι φούστα, το πλισέ, πολύ ωραίο σαν υφασματάκι, το είχε και αυτό σε πολλά χρώματα, εγώ διάλεξα σε καφέ. Είναι φουστίτσα κοντή, αλλά είναι σορτσάκι. Και πάμε να τα δοκιμάσουμε. Πάρα πολύ ωραίο το μπλουζάκι, ειδικά αν είναι καλοκαίρι και είμαστε και λίγο μαυρισμένοι, θα δείχνει καταπληκτικό. Λοιπόν, χρυσό μπλουζάκι φανταστικό, εντυπωσιακό. Και η φουστίτσα την έχω πάρει για την κόρη μου, είναι φουστίτσα σορτσάκι. Την έχω συνδυάσει τώρα και με τις μποτούλες που σας έδειξα. Πολύ ωραία και μπότα. Λοιπόν, η φουστίτσα είναι σορτσάκι, την πήρα για την κόρη μου. Το μπλουζάκι χρυσό, καταπληκτικό, το πήρα για μένα. Ένα πάρα πολύ γλυκούλικο σετάκι. Μου αρέσει πολύ το μπλουζάκι, θα το βολευτώ, θα το λιώσω. Το σορτσάκι δεν είναι για μένα, είναι για την κόρη μου. Της αρέσουν αυτά τα σορτσάκια με τη φουστίτσα από πάνω. Καταπληκτικό. Και πήρα κι άλλο ένα σετάκι. Λοιπόν, 3 ευρώ πήρα το μπλουζάκι και 4 ευρώ πήρα το σορτσάκι. Τσάμπα κορίτσια μου, από το 74 spot στο TikTok. Λοιπόν, πήρα ένα σετάκι και αυτό μάλλον η κόρη μου θα το πάρει, που είναι το μπλουζάκι του και η φουστίτσα του. Αυτό το σετάκι το πούλαγε στα 7 ευρώ και το είχε σε πάρα πολλά χρώματα. Και είναι αυτό εδώ, όλο γυαλιστερό, όλο με πουλια. Λοιπόν, το τοπάκι, κοντούλικο, φουστίτσα, κοντούλη και εντυπωσιακή. Ούτε αυτά θα τα φορέσω εγώ, θα τα φορέσει η κόρη μου. Δηλαδή σήμερα το χολάκι ήταν για την κόρη μου, εγώ θα κρατήσω μόνο το χρυσό το μπλουζάκι. Ωραίο το χρώμα του, εντυπωσιακό σετάκι. Αν είσαι πιο μικρή από μένα, θα το βολευτείς για ποτάκι, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Γενικά αυτό το χρώμα, το πράσινο, αυτό το χρώμα το ειδικό το πράσινο, μου αρέσει πάρα πολύ. Έβαλα και το μποτάκι, ωραίο μποτάκι και μόνο 8 ευρώ. Αυτό είναι κοριτσάρες μου σεξι και όποιος αντέξει. Λοιπόν, δεν θα το φορέσω εγώ για να μην παρεξηγηθούμε, αλλά είναι πάρα πολύ γλυκούλικο. Αυτά και από το 74 spot, από το TikTok, και τώρα σας παίρνω μαζί μου. Πάμε Γιούσκ. Να πάρετε καταπληκτικές ιδέες και προσφορές για το σπίτι σας και γυρίζουμε να σας δείξω τι αγόρασα εγώ. Και φτάσαμε στο Γιούσκ, έχω έρθει στο Γιούσκ, στον Πειραιά. Πανέμορφο αυτό το βάζο, θα το ξαναδούμε αργότερα, μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι στα 15 ευρώ, είναι αρκετά μεγάλο, έχει αυτό το ωραίο το χρώμα, ανοιξιάτικο με ωραία ροζ λουλούδια, και αυτό το βάζο είναι ιδιαίτερο, μου άρεσε, περίεργο. Αυτό είναι στα 11,5 ευρώ, το έχει προσφορά.
Και πάμε σε ένα κυροπήγιο, διπλό κυροπήγιο με μαρμάρινη βάση. Μάρμαρο είναι η βάση, πάρα πολύ ωραίο. Εντυπωσιακό κομμάτι. Λοιπόν, το κυροπήγιο αυτό το έχει στα 8,5 ευρώ και αυτό είναι με έκπτωση. Αλλά είναι πολύ εντυπωσιακό. Βαζάκια μικρούλικα και σε λευκό και σε μαύρο. 5 ευρώ το τεμάχιο. Και πάμε σε ένα πολύ όμορφο κασπό σε μπες χρωματάκι. Η τιμή του είναι στα 18,5 ευρώ. Να βάλετε μέσα ένα γλαστράκι, ένα φυτό, λουλούδια. Μαρμάρινη δίσκη στα 13,5 ευρώ. Μάρμαρο. Αυτό εδώ το πολύ ωραίο το κυροπήγιο. Και αυτό καινούριο, δεν το έχω ξαναδεί. Στα 5 ευρώ. Να το στολίσετε στο τραπέζι σας. Δίσκος χρυσός 10 ευρώ. Μεγάλος, να το βάλετε στο τραπέζι, στην τραπεζαρία σας, στο σαλόνι σας, και σε μαύρο χρώμα, μαύρος δίσκος στα 12,5 ευρώ. Αυτός είναι πιο μεγάλος. Και πάμε σε άλλα βάζα. Λοιπόν, αυτό το βάζο το έχει 23,5 ευρώ. Όχι λάθος, 23,5 ευρώ έχει το χρυσό. Αυτό το βάζο το έχει στα 20 ευρώ. Είναι μεγάλο, είναι εντυπωσιακό και χωράει πολλά λουλούδια. Το χρυσό το έχει στο 23,5 ευρώ. Πάρα πολύ ωραίο και το χρυσό. Εντυπωσιακό. Αυτό το έχει σε προσφορά 3 ευρώ, κορίτσια μου. Πράσινο χρωματάκι, ωραίο βαζάκι στα 3 ευρώ. Πάμε σε αυτά τα κεράκια, τα γυάλινα, που έχει μέσα κερί με LED φωτιζόμενο. 5,5 ευρώ το τεμάχιο. Πάρα πολύ όμορφα. Και έχει και αυτά τα κεράκια πάλι με λεντάκι φωτιζόμενο στα 4 ευρώ. Σε ωραίο κασπό. Ωραία πιατελίτσα στα 10 ευρώ. Αν έχετε και κόσμο σπίτι να κεράσετε κάτι. Ωραίο βάζο, τριπλό βάζο. Βάζεις 3 λουλουδάκια στα 3,5 ευρώ. Αυτό το έχω ξαναδεί. Το κλασικό βάζο του Γιούσκ. Αυτό είναι το κλασικό βάζο του Γιούσκ στα 12,5 ευρώ. Πολύ μεγάλο, πολύ όμορφο. Έχει και αυτά τα βαζάκια που είναι ψαράκι στα 6 ευρώ. Πιο καλοκαιρινά μου φαίνονται. 7,5 ευρώ το βάζο το ψάθινο. Λοιπόν, και αυτό μου αρέσει, να βάλεις μέσα κάποια κλαδάκια, να τα βάλεις στο μπουφέ σου. Άλλο ένα κουπ πιατελίτσα με βάση, με πόδι. Πράσινο χρωματάκι στα 15 ευρώ. Καινούριο κομμάτι, δεν το έχω ξαναδεί. Βάζο μαρμάρινο, έτσι που είναι σαν πέτρινο, πολύ εντυπωσιακό. Μεγάλο στα 10 ευρώ. Και είναι αρκετά μεγάλο. Άλλο ένα βάζο σε μπες χρωματάκι 12,5 ευρώ. Έχει ένα ωραίο χρώμα μπεζογκρί. Λοιπόν, ελιές, λοιπόν, ελίτσες φανταστικές. Είναι σαν αληθινές. Καταπληκτική ποιότητα. Έπαθα πλάκα. Να τη βάλετε σε ένα ωραίο κασπό, σε μια γωνία στο σπίτι σας. Φανταστική. Την μπέρδεψα, νόμιζα ότι ήταν αληθινή. Τόσο καλή ποιότητα. Και έχει και πολύ ωραία κασπό μεγάλα, όπως αυτό που μπορείτε να τη βάλετε και να στολίσετε μία γωνίτσα στο σαλόνι σας, στο σπίτι σας, όπου θέλετε. Έχει και άλλες γλάστρες μεγάλες με φυτά, αλλά η ελίτσα μου άρεσε περισσότερο. Πολύ όμορφο και αυτό εδώ, το φανάρι το μεγάλο, δαπέδου είναι μεγάλο. Έχει μέσα 3 κεράκια με LED. Αυτά δεν τα πουλάει μαζί, εσείς τα βάζετε. Λοιπόν, φανταστικό κομμάτι. Και αυτές εδώ οι πιατέλες, οι περίεργες, είναι καινούριες. Έχει σε 2 σχεδιάκια αυτό. Και αυτό. Καινούριες πιατελίτσες στα 13,5 ευρώ. Κυροπήγια, καφέ, χρωματάκι. Πολύ όμορφα και πολύ οικονομικά στα 2,5 ευρώ. Και έχει και βάζο στο ίδιο χρώμα που μπορείτε να τα βάλετε σε ένα δίσκο μαζί, το κυροπήγιο και το βάζο μαζί με κάτι άλλο. Αχ, πάλι αυτό το καταπληκτικό βάζο. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο μεγάλο κομμάτι, 20 ευρώ. Πολύ μεγάλο. Και έχει και αυτό το πιο λεπτούλικο στόμιο στα 10 ευρώ. Γενικά το Γιούσκ φέρνει φανταστικά κασπό
και βάζα. Ένα κυροπήγιο στα 3 ευρώ και αυτό μου άρεσε πολύ. Ψάθινα καλαθάκια χρήσιμα για να οργανώσετε το σπίτι σας στα 10 ευρώ. Πολύ όμορφο αυτό εδώ και για το μπάνιο μας. Και αυτό μου αρέσει, να το βάλεις στο σαλόνι με 2 κουβερτάκια μέσα. Ψάθινο, φανταστικό. Έχει φέρει πολλά λουλούδια και πολύ ωραία χρώματα, έτσι, για να φτιάξουμε ανοιξιάτικη διακόσμηση σε λίγο. Με όμορφα χρωματάκια, σε διάφορες τιμές. Έχει και μπουκετάκια που έχει μέσα μπόλικα. Έχει φανταστικά πιάτα. Αυτό το πιάτο το μεγάλο στα 4 ευρώ. Υπάρχει το βαθύ στα 3 ευρώ. Υπάρχει αυτό στα 8 ευρώ. Ανάποδα σας τα πήγα. Το μεγάλο είναι αυτό. Υπάρχει το βαθύ, να το βαθύ. Τέλος πάντων, έχει όλα τα μεγέθη στο ίδιο σετ και ποτήρια με 3 ευρώ. Λοιπόν, μάρμαρο, όλο μάρμαρο για να βάζετε το χαρτί της κουζίνας σας. Εντυπωσιακό στα 8 ευρώ. Ξύλο κοπής, χρήσιμο για την κουζίνα μας, στα 6 ευρώ. Είναι χρήσιμο για την κουζίνα μας να το χρησιμοποιείτε, αλλά είναι και πολύ ωραίο για διακοσμητικό στην κουζίνα. 3,75 αυτά τα ποτήρια τα γυάλινα που μέσα έχουν ένα δεντράκι γυάλινο. Όμορφες κούπες στα 3 ευρώ. Ωραίο χρωματάκι. Και ένα 25 έχει αυτά τα μπολάκια τα μικρά που είναι ωραία και για ξηρούς καρπούς. Πολύ όμορφα για παγωτό. Πιάτα, βαθιά πιάτα, μεγάλα πιάτα και πιατέλα μεγάλη. Αυτή η πιατέλα είναι ωραία και για σαλάτα, στα 16,5 ευρώ, ή αν έχετε τραπέζι να βάλετε μέσα στη μέση ένα φαγητό. Ξύλινα σετάκια με πυρούνι και κουτάλα. Ωραίες και αυτές εδώ οι κούπες, τα ποτήρια κούπες, πολύ ωραίες, στα 3,5 ευρώ. Μπολάκια για να τρώμε το γάλα μας σε ιδιαίτερο χρώμα και έχει μαζί και την κούπα που μπορεί να το κάνει σετάκι για το πρωινό σου στα 3 ευρώ. Παίρνεις το μπολάκι, παίρνεις και την κούπα, έτοιμο το σετάκι σου. Γαλατιέρες στα 2 ευρώ, όμορφο χρώμα. Αυτό για να βάλεις ξηρούς καρπούς σε κεράσματα στα 5 ευρώ, τριπλός δίσκος. Πιάτα 6 ευρώ το τεμάχιο αυτά. Τα πολύ μεγάλα, τα ίσια εδώ στα 4 ευρώ. Για να ανανεώσουμε και την κουζίνα μας. 3 ευρώ αυτό. Ωραίο χρώμα, έτσι περίεργο. Αυτό είναι για να βάζουμε μέσα τα τσάγια μας. Για τσάι. Είναι γυάλινο πάνω, στα 10 ευρώ, είναι ξύλο και πάνω το καπάκι είναι γυάλινο και έχει 6 θικούλες. Αυτά είναι προσφορά, τα έχει 4,5 ευρώ, είναι βάζο κοχύλιο όμορφο στα 4,5 ευρώ. Όπως προσφορά έχει και αυτό εδώ πέρα το φωτιστικό στα 5 ευρώ με τη λάμπα. Όμορφο. Και αυτό το βάζο το έχει σε προσφορά στα 5,5 ευρώ. 6,5 γράφει αλλά τελικά κάνει 5,5. Αυτό το κεράκι πανέμορφο, το ροζ με το ξύλινο καπάκι στα 3,5 ευρώ. Όμορφο και για εσάς αλλά και για δωράκι και καλή τιμή του. Και πάμε σε βάζα τεράστια μεγάλα όπως είναι αυτό στα 25 ευρώ, αλλά είναι πολύ μεγάλο. Έχει και το μπεζάκι, ιδιαίτερο κομμάτι, στα 25 ευρώ και αυτό. Και έχει και αυτό εδώ το πύλινο, σαν σιδερένιο φαίνεται, πολύ μεγάλο και αυτό κασπό βάζο, στα 30 ευρώ. Ολόκληρο πιθάριο όμως, είναι μεγάλο, χωράει μπόλικα λουλούδια. Γλαστράκια, να σας πω, 21,50 κάνει αυτό το γλαστράκι με το φυτό. Στο Γιους θα βρείτε πολύ καλή ποιότητα σε φυτά ψεύτικα. Πολύ καλή ποιότητα. Φανάρια μεγάλα, έχει και μεγάλα και μικρά. Αυτό κάνει 15 ευρώ, είναι το μικρό. Υπάρχει και σε μεγάλο το ίδιο, να το. Όπου το μεγάλο κάνει 25 ευρώ. Βάζεις μέσα 3 κεράκια, το στολίζεις, πανέμορφο. Τέλος πάντων, λέγαμε για τα λουλούδια, τα φυτά, ότι είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Φαίνονται σαν αληθινά. 27,5 ευρώ.
Και αυτό το γυροπήγιο μέσα έχει γυάλινο για να βάζετε κεράκι στα 10 ευρώ, όμορφο. 10 ευρώ. Γλαστράκια με ορχιδέες. Να πάρετε ένα κασπό και να το βάλετε μέσα στο κασπό. Άλλο φανάρι μεγάλο, ξύλινο. Στα 25 ευρώ, αλλά είναι πολύ μεγάλο. Έχει βάλει πολλές προσφορές στο Γιούσκ. Αυτό εδώ το βάζεις και σε μια γωνία στο σαλόνι σου, είναι σαν τραπεζάκι, στα 20 ευρώ, σαν βοηθητικό τραπεζάκι. Και έχει και αυτό εδώ που είναι σαν επιπλάκι, που έχει 2 θέσεις για να το στολίζεις. Σιδερένιο είναι. Για να το βάλετε σε μία γωνίτσα στο σπίτι σας. Αυτό είναι ριχτάρι. Το πιο χουχουλιάρικο ριχτάρι που είδα στο Γιούσκ, σε αυτό το λευκό το χρωματάκι στα 12,5 ευρώ. Πολύ ζεστό, πολύ χουχουλιάρικο, πολύ πλούσιο, φανταστικό. Έχει μετά αυτά τα ριχταράκια που είναι σαν πληχτά, σε χρώμα στα 15 ευρώ, σε μπες χρωματάκι και σε μπλε χρωματάκι. Άλλο ένα γούνινο που μου άρεσε στα 21,50, πολύ απαλό, πολύ μαλακό. Και έχει και μαξιλαράκι ολόιδιο για να το βάλετε σε τάκι στα 8 ευρώ. Μπορείτε να βάλετε σε μια πολυθρόνα το ριχτάρι με το μαξιλαράκι. Γούνινο μαξιλάρι, φανταστικό και αυτό σε πράσινο χρώμα, στα 8 ευρώ. Πάμε σε αυτά τα ριχτάρια που είναι πλεχτά. Δεν έχω δει πολλά μαγαζιά να πουλάνε πλεχτά. Πλεχτό κανονικό, πολύ χουχουλιάρικο, στα 17,5 ευρώ. Και ωραίο χρωματάκι μπέζ. Μαξιλαράκια, 12,5 ευρώ το συγκεκριμένο μαξιλάρι. Και άλλα μαξιλαράκια γούνινα στα 4,5 ευρώ. Αυτά τα έχει προσφορά. Τεράστια ποικιλία έχει σε ριχτάρια, μαξιλάρια, είδη σπιτιού, σεντόνια, παπλωματοθήκες. 12,5 ευρώ. Άλλο ένα μαξιλαράκι, έτσι τώρα πιο ανοιξιάτικο πάμε, στα 11,5 ευρώ. Χαλάκι, ψάθινο, έτσι είναι με ποιότητα, όχι ψάθινο, αλλά πολύ ωραίο σαν ποιότητα. Πάρα πολύ ωραίο σαν ποιότητα. 16,5 ευρώ το πουλάει αυτό το χαλάκι. Είχε και άλλα χαλιά, αλλά να σας πω δεν έδωσα και πολύ βάση, δεν τα πολύ είδα. Έχει αυτό το κάδο για τα πλύτατα ρούχα, ψάθινο. Αρκετά μεγάλος κάδος, ωραίο σαν ποιότητα, στα 40 ευρώ. Και πάμε τώρα να διαλέξουμε. Λοιπόν, από αυτές εδώ θέλω να πάρω μια κουρτίνα για το μπάνιο μου. Διάλεξα μία, θα σας τη δείξω μετά. Έχει αυτό το σετάκι εδώ πέρα που είναι για να βάζεις το σαπούνι, να βάζεις το υγρό για τα πλένεις στα χέρια σου για το μπάνιο σου. Μαρμάρινο, φανταστικό, με χρυσό καπάκι. 11,99 η τιμή του και 5 ευρώ για το σαπούνι. Πάρα πολύ εντυπωσιακό σετάκι. Ψάθινο καλαθάκι για το μπάνιο με 2 θέσεις, για να οργανώνετε στο μπάνιο σας τα πραγματάκια σας. Άλλο ένα καλαθάκι ωραίο για το μπάνιο ψάθινο. Η τιμή του είναι στα 10 ευρώ στο καλαθάκι. Αυτά τα πιατάκια διακόσμησης στα χρυσά. 3 τεμάχια το κάθε πακετάκι πρέπει να έχει. Πάρα πολύ όμορφα να ανανεώσετε το μπάνιο σας. Καλαθάκια, ψάθινα. Μαρμάρινο και αυτό μου άρεσε. Για το σαπούνι στο μπάνιο, για τα χέρια μας. 8,99 το έχει. Και το ίδιο του για τις οδοντόκρεμες, οδοντόβουρτσες, στα 6,99. Έχει και για beauty, 3 ευρώ τα ρόλερ. Και αυτό το σετάκι, το ρόλερ με το γουατσά, στα 9 ευρώ. Βουρτσάκια για τις φτέρνες μας. Βούρτσες, αυτές οι βούρτσες είναι πολύ ωραίες γιατί
βοηθάνε να κάνετε πιο εύκολο το ξεμπέρδεμα των μαλλιών στα 3 ευρώ. Έχει και χτενάκια. Αυτό με 2 ευρώ για το μπάνιο σας. Το έχω και εγώ στο μπάνιο μου, το έχω πάρει άλλη φορά. Πολύ όμορφο. Και διάφορα. Όλα αυτά τώρα που σας δείχνω, τα μπολάκια, τα πιατάκια, όλα αυτά είναι για να διακοσμήσετε το μπάνιο σας. Χώρο να έχετε, να τα φτιάχνετε όμορφα. 7 ευρώ, αυτό το πιατάκι πάλι πολύ ωραίο, στα 4 ευρώ και μπορεί να βάλεις και το σαπουνάκι σου. Και πάμε σε πετσέτες, λοιπόν, πολύ καλή ποιότητα έχει σε πετσέτες. Αυτή τη στιγμή της έχει προσφορά, έχει μεγάλες προσφορές σε πετσέτες και σε ριχτάρια και σε μπουρνούζια. Έχει καταπληκτικές τιμές. Να τα και τα μπουρνουζάκια. Φοβερά, φανταστικά. Πάρα πολλά σχέδια, πάρα πολλά χρώματα. Χουχουλιάρικα, ζεστά. Να βγαίνετε από το μπάνιο σας, να βάλετε το βελούδινο μπουρνούζι σας. Καταπληκτικό. Λοιπόν, έχουμε εδώ προσφορές πετσέτες με 8 ευρώ τις μεγάλες, με 4 ευρώ τις μικρές. Με 12 ευρώ παίρνετε καταπληκτικά σετάκια. Έχω πάρει άλλες 2 φορές, πολύ καλή ποιότητα και πολλά χρώματα. Ροζ, πράσινο, μπέζ, καφέ, μαύρο, σε πάρα πολλά χρώματα. 8 ευρώ οι μεγάλες οι πετσέτες και 4 ευρώ οι πιο μικρές που είναι και τα μαλλιά. Κορίτσια, αν θέλετε να ανανεώσετε τις πετσέτες σας, πηγαίνετε Γιούσκ τώρα που τις έχει προσφορά. Όμορφο και αυτό εδώ πέρα το φωτιστικό, το γλαστράκι, το κεράκι με 3 φυτιλάκια. Όμορφα πραγματάκια. Και αυτό το φωτιστικό μου άρεσε, με τα ποδαράκια. Λοιπόν, έχει φέρει αυτό εδώ που είναι βοηθητικό τραπεζάκι. Βοηθητικό τραπεζάκι για το σαλόνι μας. Και έχει φέρει και μεγάλο τραπέζι. Αυτό εδώ πάλι σαν μάρμαρα είναι και αυτά. Που είναι μεγάλο αυτό το τραπέζι. Το βάζεις στο σαλόνι σου για βασικό τραπέζι στα 149 ευρώ. Και έχεις αν θες και το μεγάλο σου για το σαλόνι σου και το βοηθητικό. Πολύ όμορφες και οι καρέκλες. Εγώ έχω ξετρελαθεί από την προηγούμενη φορά που είχα έρθει με αυτήν εδώ τη γούνη, την καρέκλα που έχει και το μικρούλικο που είναι και τα πόδια μας. Πάρα πολύ ωραία. Όλο γούνα. Κάθεσαι, κουκουλιάζεις, βάζεις και τα ποδαράκια σου πάνω εδώ στο σκαμπουδάκι της. Λοιπόν, η δερμάτινη και η άλλη δίπλα είναι πολυθρόνες για μασάζ. Πατάς τα κουμπιά, ξαπλώνει, ανοίγουν από κάτω για τα πόδια, σου κάνει μασάζ. Καταπληκτικές. Και αυτό εδώ πέρα μου άρεσε, το καινούριο, δεν το έχω ξαναδεί, και αυτό εδώ πέρα μου άρεσε. Δεν ξέρω αν ανοίγει κιόλας το σκαμπό αυτό. Έχει καναπέδες, έχει τραπεζάκια σαλονιού, όπως αυτό το γυάλινο με τα ξύλινα ποδαράκια. Όμορφο είναι. 150 ευρώ το έχει. Πολύ όμορφο όμως. Μίνιμαλ και ωραίο. Καναπές. Άλλο ένα τραπεζάκι με ξύλινο και σιδερένια ποδαράκια. Και έχει και ωραίο κόψιμο, δεν είναι τελείως ίσιο. Στα 169 ευρώ η τιμή του. Το καναπεδάκι. Έχει αυτό το επιπλάκι προσφορά που είναι ένα ξύλινο επιπλάκι στα 104 ευρώ μαζί με το καθρέφτη το στρογγυλό. Πολύ minimal, απλό και οικονομικό, 104 ευρώ ολόκληρο. Βάζα καφέ, 11,5 ευρώ, καφέ βαζάκια. Έχει αυτό το ξύλινο, το τριπλό με τα ροδάκια στα 40 ευρώ για να κάνουμε οργάνωση στο μπάνιο μας ή στην κουζίνα μας. Πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτή την πιατέλα με τη βάση. Όμορφη είναι αυτή η πιατέλα, σαν τουρτιέρα, 15 ευρώ. Και πάμε σε ένα άλλο τώρα, σιδερένιο τριπλό, πάλι με ροδάκια για την οργάνωση της κουζίνας ή του μπάνιου σας, στα 30 ευρώ αυτό το τρόλι.
Αυτά τα όμορφα γυρίζουμε σπίτι. Λοιπόν, ήθελα μια κουρτίνα για το μπάνιο. Έχω ακόμα τη χριστουγεννιάτικη κουρτίνα που είχα πάρει τα Χριστούγεννα από το Τζάμπο και πήρα από το Γιούσκ αυτήν εδώ τη λευκή που πάνω έχει κάτι ωραίες πιτσιλίτσες, μπιλάκια σε γκρι χρωματάκι και μου ταιριάζει. Την πήρα στα 7,5 ευρώ, πάρα πολύ ωραία, να την βάλω στο μπάνιο μου. Και κοριτσάρες μου είχε προσφορά, τεράστια προσφορά σε αυτά εδώ, από 14 ευρώ, 13,90 νομίζω, είχε βάλει τα ριχτάρια στα 5,5 ευρώ. Βελούδινο, έτσι γούνινο, ωραίο σαν ποιότητα, ωραίο ριχταράκι. Είναι, οι διαστάσεις του είναι 1,40x2 μέτρα και τα έχει βάλει αυτή τη στιγμή μόνο 5,5 ευρώ. Εγώ το πήρα να το βάλω στην πολυθρόνα τη δερμάτινη, η οποία είναι η μόνη που κάθεται ο μάης μου σε όλο το σπίτι, έχει μάθει και κάθεται στην πολυθρόνα τη δερμάτινη στο σαλόνι. Και λέμε ότι είναι η πολυθρόνα του, εκεί κοιμάται, εκεί κάθεται όλη μέρα. Λοιπόν, και του πήρα να του βάλω καινούριο βουνάκι. Κοριτσάρες μου, όμορφες, γλυκές, αγαπημένες, αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας έδωσε κάποιες ιδέες για κάποια πραγματάκια αν θέλετε να πάρετε κι εσείς. Μην ξεχάσετε τη νέα μας ενότητα, μπείτε να δείτε το προηγούμενο βιντεάκι, σας το βάζω εδώ. Έρχεται αυτή τη βδομάδα νέο φανταστικό βιντεάκι και πάρα πολύ χρήσιμο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, κοριτσάρες μου, να είστε όλες καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να το φροντίζετε. Πατήστε ένα like στο βιντεάκι μου, ακολουθήστε με Instagram και TikTok, ακολουθήστε με και εδώ. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε μια εγγραφή, είναι δωρεάν για να μην χάνετε κανένα από τα βιντεάκια μου. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, σας αγαπώ. Φιλιά πολλά σε όλες. Γεια σας!